Εντάξει, δάσκαλε, ευχαριστώ. Αγόρα, ρε. Μην παρουσιάζεσαι ξαφνικά μπροστά μου, θα πάθω σκοπή. Χέλη. Στάσου, Κολογλιστρά. Άσε με, έχω δουλειά. Είναι κλειδωμένα, αγόρι. Τόσο δεν έχω λυσάνει μου την πόρτα. Έτσι μ' αρέσεις. Γάτε! Παγιδευμένος μου τη δίνεις. Άσε! Βοήθεια! Λεωνίδα! Βοήθεια! Λεωνίδα! Το σκέπασε τα φόπλακα. Τσουρδιά! Παρδόν, επιτρέπετε. Τι θέλεις εσύ εδώ, βρε? Περιμένω την οτομοτρής για τη Λάρισα. Εσένα, γρήγορα σε βλέπω να τα μαζεύεις και να του δίνεις από εδώ.